Όλοι να νοιαζόμαστε για την Παλαιστίνη. Ένας ιερός τόπος, όπου περπάτησαν τα ίχνη του Ιμπραήμ, του Μουσά, του Νταούτ, του Σουλεϊμάν, του Ισά και του Μουχάμματ. Ένας τόπος γεμάτος πίστη, ιστορία και μνήμη, κοινή κληρονομιά όλης της ανθρωπότητας, που πρέπει να προστατεύουμε και να εκτιμούμε. Από το έτος 1948 ο λαός εκδιώχτηκε από τα σπίτια του και ζει με πόνο και χωρισμό. Από το έτος 1967 έχασαν ακόμη περισσότερα, αλλά παρέμειναν όρθιοι, περήφανοι και με αξιοπρέπεια. Τα δεινά της Παλαιστίνης δεν είναι μια μακρινή ιστορία, αλλά μια αλήθεια που μας αφορά όλους. Ακόμα κι αν χτίζουν τείχη, ακόμα κι αν κλείνουν δρόμους, οι καρδιές μας πρέπει να είναι πάντα ανοιχτές για αυτούς. Ακούστε την κραυγή τους, νιώστε το πόνο τους και μοιραστείτε το ίδιο όνειρο για ελευθερία και δικαιοσύνη. Το να νοιαζόμαστε, να κατανοούμε και να δρούμε είναι η αρχή κάθε αλλαγής και το κοινό μας καθήκον. Στη Γάζα, στην Ιερουσαλήμ, σε κάθε γωνιά αυτού του τόπου στέκονται δυνατά και υπερασπίζονται την αλήθεια. Ποτέ μην ξεχάσουμε την ιστορία τους, να τη διηγούμαστε και να την κρατάμε ζωντανή στη μνήμη μας. Ας προσευχηθούμε για την προστασία του ιερού χαρακτήρα του Τζαμιού Αλ-Άξα και για τα παιδιά να ζουν με ασφάλεια και ειρήνη. Κάθε μικρή προσοχή γίνεται μια μεγάλη δύναμη που φωτίζει το δρόμο προς την ελευθερία και τη δικαιοσύνη. Όποιος και αν είστε, όπου και αν ζείτε, έχετε το δικαίωμα και την υποχρέωση να νοιάζεστε για την Παλαιστίνη. Κάντε τους να γνωρίζουν ότι δεν είναι μόνοι, ότι ολόκληρος ο κόσμος τους βλέπει και στηρίζει τον αγώνα τους. Η αλήθεια θα νικήσει, η ελευθερία θα έρθει και μέχρι εκείνη την ημέρα θα βαδίζουμε μαζί, χέρι με χέρι. Ελάτε να ενωθούμε και γίνεται η ισχυρότερη στήριξη που μπορεί να έχει η Παλαιστίνη. Όποιος και αν είστε, όπου και αν ζείτε, έχετε το δικαίωμα και την υποχρέωση να νοιάζεστε για την Παλαιστίνη. Όποιος και αν είστε, όπου και αν ζείτε, έχετε το δικαίωμα και την υποχρέωση να νοιάζεστε για την Παλαιστίνη. Θυμηθείτε, η προσοχή και η καλοσύνη σας είναι το θάρρος και το φως για εκείνους που αντέχουν. Όταν ο καθένας προσφέρει λίγο την καρδιά του, η μέρα της ελευθερίας και της ειρήνης σίγουρα θα έρθει.